Καλησπέρα σας. Για όσους δεν με γνωρίζετε, είμαι ο Γιώργος Φιλιππίδης. Να διορθώσω ότι δεν είμαι προϊστάμενος και πλέον δεν υφίσταται και τμήμα αγροτικής οικονομίας στην Άνδρο. Έχουμε υποβαθμιστεί και έχουμε γίνει γραφείο αγροτικής οικονομίας από το νέο οργανισμό της περιφέρειας. Ήταν πάρα πολύ ουσιαστική και ωραία η πρωτοβουλία σας για αυτή την εκδήλωση και χαίρομαι που βρίσκομαι και εγώ εδώ να συνεισφέρω τα λίγα που μπορεί να γνωρίζω. Θα ήθελα να έχω πιο ουσιαστική τοποθέτηση, αλλά τα τελευταία θέματα με την ευλογιά των εγωπροβάτων και η καθυστερημένη ενημέρωση από τα στοιχεία που ζήτησα δεν μου επέτρεψαν να προετοιμαστώ όπως τα ήθελα. Φτάσαμε λοιπόν στην εποχή που λέμε το νερό νεράκι. Οι ευχές για τα μη χειρότερα δεν φτάνουν. Δεν αρκεί να κάνουμε μόνο καινούργιες σύγχρονες μελέτες που δεν θα διαβαστούν ή και να διαβαστούν μπορεί να είναι αμφίβολης ποιότητας. Μια υδρογεολογική μελέτη σύγχρονη και σοβαρή χρειαζόμαστε που θα γίνει σωστά και τα συμπεράσματά της θα εισακουστούν και θα εφαρμοστούν. Εφόσον λοιπόν και εγώ είμαστε διαπιστώνοντας τη λειψιδρία που έχει φέρει η αναβροχιά των τελευταίων χρόνων, θεωρώ ότι πρέπει να οργανωθούμε κοινωνικά και να αντιδράσουμε σε όσα νομίζουμε ότι φύγουν άμεσα τις ανάγκες μας, είτε αυτό αφορά το αρδευτικό νερό, είτε αυτό αφορά το πόσιμο οικιακό νερό, είτε αφορά το τουριστικό νερό. Αυτό το τελευταίο αφορά την κατανάλωση των τουριστών, που δεν είναι μόνο το τι πίνουν και με τι πλένονται, αλλά η κατανάλωση νερού από όλο το φάσμα αυτής της δραστηριότητας. Πισίνες, πλυντήρια, καζανάκια, μαγαζιά εστίασης. Οι αυξημένες αυτές ανάγκες οδηγούν τους εμπλεκόμενους στον τουρισμό στην αναζήτηση νερού με διάφορους τρόπους, νόμιμους ή μη, ορθολογικούς ή μη ή και παράνομους. Και διάφορους σκοπούς των οποίων η εφαρμογή έρχεται σε άμεση σύγκρουση με τις καθημερινές ανάγκες σε νερό της πλειοψηφίας των ντόπιων κατοίκων. Μέσα Σεπτέμβρη, η Εισαγγελέας Αερίου Πάγου έβγαλε μια εγκύκλιο που την απευθύνει στους αναπεριφέρειες εισαγγελείς και τους ζητάει να επέμβουν δυναμικά και να επιβάλλουν τα νόμιμα γύρω από την διαπιστωμένη παρανομία στην κατάχρηση του δημόσιου αγαθού του νερού. Το κείμενο έχει διαδοθεί ιντερνετικά. Δεν ξέρω αν θα σας κουράσω να το διαβάσω, αλλά το θεωρώ σκόπιμο. Εγκύκλιος για το νερό της Εισαγγελίας Αερίου Πάγου, 16 Σεπτεμβρίου του 2024. Προς τους εισαγγελείς εφετών και δι' αυτών τους εισαγγελείς πρωτοδικών της περιφέρειάς τους. Ένα από τα πιο σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζει η χώρα μας ως αποτέλεσμα της περιβαλλοντικής κρίσης σε παγκόσμια κλίμακα είναι αυτό της μείωσης των υδατικών πόρων. Σε αντίθεση με την ολοένα και μεγαλύτερη αύξηση της ζήτησης, ειδικά στις νησιωτικές περιοχές της επικράτειας. Λόγω κυρίως, αλλά όχι και αποκλειστικά, του τουρισμού. Ήδη οι επιπτώσεις της μείωσης των υδατικών πόρων είναι έντονες. Οι περιοχές της χώρας βρίσκονται να βρεθούν σε ανησυχητική κατάσταση. Εξετάζεται δε η λήψη μέτρων από τις αρμόδιες κρατικές υπηρεσίες προκειμένου να αντιμετωπίσουν στο άμεσο μέλλον λειψιδρίας, ειδικά εάν οι βροχοπτώσεις και οι χιονοπτώσεις εξακολουθήσουν να βαίνουν μειούμενες. Το ώσανο πρόβλημα επιδεινώνεται σύμφωνα με τους ειδικούς επιστήμονες από τη μη ορθολογική διαχείριση των υδάτων, η οποία μάλιστα πολλές φορές λαμβάνει τη μορφή της αλόγιστης χρήσης του ύδατος τόσο για ήρδρευση όσο και για άρδρευση. Σε αυτήν την παρατηρούμενη αλόγιστη χρήση των υδάτων συμβάλλουν ουσιωδώς τόσο οι παράνομες γεωτρήσεις, όσο και η ανέλεγκτη λήψη ύδατος από τις νόμιμες γεωτρήσεις, χωρίς την τήρηση ουδήποτε ανώτατου ορίου, πλαφών, για την ποσότητα που δικαιούνται οι κατά νόμο δικαιούχοι αυτών, ενώ ο αριθμός των παράνομων γεωτρήσεων είναι πολλαπλάσιος των νόμιμων. Είναι αμφίβολο εξάλλου, εάν και πώς διασφαλίζεται στις νόμιμες γεωτρήσεις, ότι και ο καθορισμός ποσότητας που λαμβάνει κάθε δικαιούχος καλύπτει σε κάθε περίπτωση τις πραγματικές του ανάγκες για το χώρο στον οποίο υπάρχει η γεώτρηση και όχι αυτές που ο ίδιος δημιουργεί με ψευδή ή παραπλανητικά στοιχεία, εικονικές μισθώσεις γειτονικών ακινήτων ή στο πλαίσιο επαγγελματικής καλλιέργειας πέραν του χώρου αυτού στο οποίο υπάρχει γεώτρηση.
Την ίδια στιγμή, ο υδροφόρος ορίζοντας γλυκού νερού πολλών περιοχών συνεχώς μειώνεται και ουσιαστικά καταστρέφεται, αφού κατακλείζεται από την εισρωή σε αυτόν αλμυρού νερού. Για να μην μπορεί, συνεπώς, έστω και καθ' υπερβολή, να πει κανείς ότι στη χώρα μας το νερό το πετάμε, απαιτείται εκτός από την αυτονόητη επαγρύπνηση των αρμοδίων αρχών, με επίτευξη των ελέγχων και σε κάθε κατεύθυνση, είτε των γεωτρήσεων, βιομηχανιών, αγροτών, ξενοδοχείων και κάθε είδους άλλων επιχειρήσεων, και η συνδρομή των εισαγγελιών όλης της χώρας για τη διασφάλιση, στο μέτρο των αρμοδιοτήτων μας, της ορθολογικότερης κατά το δυνατόν διαχείρισης των υδάτινων πόρων όλης της επικράτειας. Συγκεκριμένα, οι παράνομες γεωτρήσεις, όσο και ανεξέλεκτη λήψη ύδατος από τις νόμιμες γεωτρήσεις χωρίς την τήρηση ουδήποτε ανωτάτου ορίου πλαφών για την ποσότητα που δικαιούται και οι κατά νόμο δικαιούχοι αυτών, συνιστούν εκτός των άλλων και αξιόπινες πράξεις σύμφωνα με τις νόμος τάδε ή ατάδε κτλ. Εν ώψη των ανωτέρων, θα πρέπει να παρεύεται δυναμικά εφαρμόζοντας τον νόμο με τη συνδρομή των αρμοδίων αρχών ελέγχου των παράνομων γεωτρήσεων. Αποκεντρωμένες διοικήσεις, ΟΤΑ πρώτου και δευτέρου βαθμού, αλλά και ελληνική αστυνομία, από τις οποίες επιβάλλεται να ζητήσετε να σας υποστέλουν όταν διαπιστώνουν τις πιο πάνω παραβάσεις, τις εκθέσεις διαπίστωσης αυτών, για την εκ μέρους σας αξιολόγησή τους και την άσκηση της ενδεδειγμένης κατά περίπτωση ποινικής δίωξης. Περαιτέρω, όπως είναι αυτονόητο, πρέπει να διώκεται και η αυθαίρετη επέμβαση στα δίκτυα ίδρυυσης και άρδευσης των ΟΤΑ από ιδιώτες και συγκεκριμένα η κλοπή του νερού, η οποία έχει ως συνέπεια να το στερούνται οι νόμιμοι χρήστες του για την αντιμετώπιση των βασικών αναγκών τους, όπως ίδρυυση και καθαριότητα, αλλά ενδεχομένως και τη βλάβη των δικτύων αυτών. Ή κατά τα όσα άνω εφαρμογή του νόμου με τη συνδρομή των αρμόδιων αρχών εκτιμάται ως απόλυτα αναγκαία στην κατεύθυνση της διασφάλισης κατά το δυνατόν της ορθολογικότερης διαχείρισης των υδάτων στην ελληνική επικράτεια. Εισαγγελέας Αερίου Πάγου, Γεωργία Αθηλήνη. Αυτή λοιπόν είναι η υπάρχουσα και ίσως η μέλουσα νομική πρόθεση, που για να εφαρμοστεί όμως θα πρέπει να υπάρχουν και τα εντεταλμένα όργανα που θα επιβάλλουν τον νόμο. Η βασική επιδίωξη λογικά πρέπει να είναι η δίκαιη διάθεση του νερού. Παραδείγματος χάρη, οι διαδιοτρήσεις να τηρούν τις αποστάσεις ανάμεσα στις υδρολειψίες και οι καταναλώσεις να ελέγχονται σύμφωνα με τα του νόμου, δηλαδή να υπάρχουν υδρομετρητές και να ελέγχονται οι καταναλώσεις σύμφωνα με τις άδειες χρήσης νερού της κάθε υδρολειψίας. Και βέβαια να αντιμετωπιστούν οι παράνομες υδρολειψίες. Στην περιφέρεια μας η εφαρμοζόμενη πρακτική στις Κυκλάδες στις δεκαετίες του 90 και του 2000 ήταν η έκδοση κανονιστικών αποφάσεων από την τότε νομαρχία, που προσάρμοζε τα εκ του νόμου ισχύοντα για τις υδρολειψίες, πηγές, πηγάδια, γεωτρήσεις στις πάντα προβληματικές με το νερό Κυκλάδες. Αυτό σταμάτησε όταν όλο το ζήτημα ανατέθηκε στην αποκεντρωμένη διοίκηση, η οποία έως και τώρα, από το 2013 και μετά, εκδίδει τις άδειες των γεωτρήσεων παντού στα νησιά χωρίς μεσολάβηση κάποιου άλλου φορέα. Παλιά είχαμε άποψη και εμείς, είχε και ο Δήμος. Αυτή τη στιγμή αποφασίζει μόνο η αποκεντρωμένη. Εδώ και δεκαετίες ακούγονται στην Άνδρο έργα υδατοσυλλογής, λιμνοδεξαμενές, μικρά φράγματα ανάσχεσης, θερματιές για εμπλουτισμό του υδροφόρου ορίζοντα και πρόσφατα ακούγεται η αφαλάτωση. Όσο τα προβλήματα υδροδότησης του τουρισμού οξύνονται κάθε καλοκαίρι, τόσο πιο συχνά πλέον γίνεται αναφορά σε τέτοια έργα για την υδροδότηση και την άρδευση των περιοχών. Κάποια στιγμή θα πρέπει να φτάσουμε στην κατασκευή τέτοιων είδου έργων με σκοπό την αειφορική και βιώσιμη διαχείριση των υδάτων. Παρακάτω είχα σκοπό να σας αναφέρω κάποια υδρογεολογικά χαρακτηριστικά, αλλά νομίζω τα έχουν πει πολύ καλύτερα από μένα οι ειδικοί. Στέκομαι μόνο στις 172 κοινόχρηστες πηγές που υπάρχουν στην Άνδρο και μέσω αυτών θεωρώ ότι αρδεύονται περισσότερες καλλιέργειες του νησιού. Μας είπε πάρα πολύ ωραίο ο κ. Πατακάκης πώς είναι η διαστρωμάτωση και η μορφή των πετρωμάτων. Εκείνο που καταλαβαίνω εγώ είναι ότι εφόσον
είναι αδιαπέρατα τα πετρώματά μας και το νερό δεν πάει σε μεγάλα βάθη. Το νερό των γεωτρήσεων πιθανότατα να έχει ηλικία 30, 40, 50, 100 ή 200 ετών, ανάλογα με το βάθος, αφού κυριαρχούν οι σχιστόλιθοι που αργούν να πιούν το βρόχινο νερό που φεύγει. Ουσιαστικά, το νερό κατέρχεται μέσα από ρήγματα και όχι όπως σε άλλες περιπτώσεις προσκώσεις, άμμος και προκάλες. Έτσι, οι γεωτρήσεις που καταναλώνουμε το νερό του σήμερα θα το στερήσουμε από τις επόμενες και μεθεπόμενες γενιές, χωρίς αυτό να αντικαθίσταται από τις βροχές που πλέον δεν πέφτουν. Λίγα λόγια τώρα για το πρωτογενή τομέα της άνδρου. Να πάμε και στο πιο συγκεκριμένο. Ο πρωτογενής τομέας είναι ο λιγότερο ανεπτυγμένος τομέας οικονομικής δραστηριότητας στην άνδρο, με το μικρότερο αριθμό απασχολούμενων. Ενδεικτικά αναφέρω ότι σύμφωνα με τα στοιχεία του ΟΠΚΠ για το 2013, τα άτομα που υπέβαλαν αίτηση ενιαίας ενίσχυσης, είναι υποχρέωση κάθε επαγγελματία αγρότη για να επιδοτηθεί, είναι 696 αφημοί. Το 2012 ήταν 811. Η φυτική παραγωγή της άνδρου, όπου τα καλλιεργούμενα εδάφη είναι κυρίως πυλοαμμώδη κατά 45% και αργοπυλώδη 30%, είναι φτωχά σε οργανική ουσία, καλά στραγγιζόμενα, μικρής θερμοχωρητικότητας, εύκολα στην θέρμανση και κατάλληλα για πρώιμες καλλιέργειες. Κύρια καλλιέργεια είναι η ελιά. Οι κυριότερες ποικιλίες στην άνδρο είναι η κορονέικη, η ευαλιώτικη και η λαδολιά, που καλύπτουν έκταση 783,91 εκταρίων, σύμφωνα με την ενιαία του 23, ενώ ήταν 346,35 εκτάρια σύμφωνα με την ενιαία του 12. Οι περισσότερες παραμένουν άνυδρες, ενώ στο νησί υπάρχουν συνολικά 5 σύγχρονα ηλιοτριβεία και ένα ανεπαλαιωμένο ουσιακού τύπου. Δεύτερη σημαντική καλλιέργεια θεωρώ ότι είναι το αμπέλι. Σχετικά με την καλλιέργειά του, το αμπέλι στην άνδρο καλύπτει έκταση 58,57 εκταρίων, έχοντας μία αύξηση γύρω από 50,37 εκτάρια το 12, με τις κυριότερες ποικιλίες να είναι το ποταμίσι, κουμάρι, σταυρωτό, κρητικό, σιδερίτης, φράουλα, μοσχάτο, ασύρτικο, μαυροτράγανο, ροζακί. Πλέον τα τελευταία χρόνια εμφανίζεται η καλλιέργεια αμπελιών μορφωμένα σε γραμμικά. Η εινοποίηση γίνεται σε 5 νέα διοδοτημένα εινοποιεία, αλλά και σε απλές οικογενειακές κάβες, κυρίως για προσωπική κατανάλωση. Κηπευτικά. Με βάση τα στοιχεία πάλι από την ενιαία ενίσχυση του 2023, οι κηπευτικές καλλιέργειες στην άνδρο καταλαμβάνουν έκταση 19,6 εκταρίων, από τα οποία το 0,1, ένα στρέμμα δηλαδή, είναι κηπευτικά υποκάλυψη. Καλλιεργούνται όλα τα είδη, τα οποία διατίθονται στην τοπική αγορά χωρίς όμως να την καλύπτουν. Σε αυτή την έκταση περιέχεται και η πατάτα. Και φτάνω στα εσπεριδοειδή. Τα εσπεριδοειδή και ειδικά το λεμόνι της άνδρου κατέχει ιδιαίτερη θέση στις καλλιέργειες της άνδρου, αφού επί σειρά ετών αποτελούσε κύριο εξαγόμενο προϊόν, στηρίζοντας σημαντικά το πρωτογενή τομέα του νησιού. Τα τελευταία χρόνια η καλλιέργεια του έχει εγκαταλειφθεί ως ασύμφορη οικονομικά και έχει περιοριστεί στην κάλυψη κυρίως των οικιακών αναγκών. Μια προσπάθεια αξιοποίησης του έγινε από μια εταιρεία χυμοποίησης. Οι εκτάσεις που καλλιεργούνται σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία του ΟΠΚΠ είναι μόλις 6,8 εκτάρια και έχει μειωθεί από τα 9 εκτάρια που ήταν το 2012. Με την ευκαιρία εδώ να πω και για το λεμόνι ότι μετά από ενέργειες της περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου έχει προχωρήσει και αναμένεται η ένταξή του στα προϊόντα γεωγραφικής ένδειξης Αιγαία Άνδρου και αποκλειστικά το λεμόνι καλύπτει μια έκταση 3,72 εκτάρια. Υπάρχουν ακόμα κάποια ακτινοτροφικά φυτά. Τη μεγαλύτερη έκταση στην άνδρο καλύπτουν βοσκοτόπια με 9.500 εκτάρια και κοφτολίβαδα με 450.000 εκτάρια και κάποιες πολύ μικρές καλλιέργειες ακρόδριων, περινόκαρπων κτλ.
Το μέλι είναι παρακάτω στη ζωική. Όπως είπα και νωρίτερα, η άρδευση αυτών των καλλιεργειών γίνεται παραδοσιακά με νερό που συλλέγεται από πηγές των χωριών σε στέρνες και μοιράζεται με χρονικά δικαιώματα σε κάθε δικαιούχο ή από πηγάδια και γεωτρήσεις. Σύντομα, η ζωική παραγωγή, το μεγαλύτερο οικονομικό ενδιαφέρον και ελπίζουμε συνεχίσει να έχει και να υφίσταται είναι η εγωπροβατοτροφία, μικρότερη μελισσοκομεία και ακόμα με λιγότερη βοοτροφία και χειροτροφία. Εγωπρόβατα. Στο νησί υπάρχουν επίσημα 460 εκμεταλλεύσεις σύμφωνα με την ενιαία του 23 με αριθμό ζώων περί τις 35.509. Λειτουργούν με υποτυπώδεις υποδομές, οι χώροι εσταυλισμού είναι πρόχειροι ιδιοκατασκευασμένοι και χρησιμοποιούνται κυρίως για τη διακύμαση των ζώων. Η διατροφή των ζώων στηρίζεται κυρίως στη βόσκηση. Μεγάλα θέματα που ανακύπτουν από αυτό είναι το φαινόμενο της υπερβόσκησης, αλλά και κάποιες πυρκαγιές που δημιουργούσαν παλιότερα προβλήματα. Στις μέρες μας, με την ξηρασία που κρατεί, οι κτηνοτρόφοι αναγκάζονται να αγοράζουν ζωοτροφές και να μεταφέρουν νερό, αυξάνοντας κατά πολύ το κόστος παραγωγής. Βοηδοί. Στην Άνδρο υπάρχουν 111 εκμεταλλεύσεις με έναν συνολικό αριθμό 796 βοηδών. Το παραγόμενο γάλα καλύπτει τα 3 τυροκομεία που δραστηριοποιούνται στο νησί και 2 οικοτεχνικές μονάδες που επίσης υπάρχουν. Μελισσοκομεία. Στο νησί δραστηριοποιούνται ενεργά περίπου 120 μελισσοκόμοι με συνολικό αριθμό κυψελών πάνω από 10.000, σύμφωνα με το μητρό της υπηρεσίας μας. Αλλά στην πραγματικότητα και σύμφωνα με αυτά που βλέπουμε τελευταία, ο αριθμός τους έχει μειωθεί κατά πολύ, ίσως και στο 50%, λόγω της λειψιδρίας, της ασιτείας, των ασθενειών και των εχθρών που τα έχουν αποδυναμώσει. Η παραγωγή μελιού είναι μικρή, διότι δεν υπάρχει ανθοφορία καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς, αλλά παράγεται εξαιρετικής ποιότητας στη Μαρίσιο μέλι και επίσης εξαιρετικής ποιότητας ρικόμελο. Κλείνοντας με τα στοιχεία για τη μελισσοκομεία, κλείνω τον τομέα του πρωτογενή τομέα και μπαίνω στο νέο κομμάτι που ασχολούμαι και είναι η γεωργία ακριβίας. Θεωρώ ότι είναι μακρινό μεν για μας, αλλά είναι το μέλλον. Η γεωργία ακριβίας, σαν γεωργία ακριβίας, γνωρίζουμε τη διαχείριση της χωρικής και χρονικής παραλλακτικότητας των αγροκτημάτων, προκειμένου να βελτιωθεί η αποδοτικότητα των καλλιεργειών με παράλληλη μείωση των αρνητικών επιπτώσεων στο περιβάλλον από τη μη ορθολογική χρήση των γεωργικών εισρώων. Είναι ένα σύστημα διαχείρισης αγροκτημάτων, το οποίο χρησιμοποιώντας την πληροφορική και την τεχνολογία βοηθάει τον γεωργό στη λήψη αποφάσεων για την καλύτερη διαχείριση του αγροκτήματός του ή και σε ακόμα πιο αυτοματοποιημένες εγκαταστάσεις αποφασίζει μόνο του για την παροχή νερού, την παροχή λιπάσματος, την ανάγκη φυτοπροστασίας, τον κατάλληλο χρόνο, την κατάλληλη ποσότητα και το συγκεκριμένο τμήμα του αγροτεμαχίου πρέπει να γίνει η επέμβαση. Χρησιμοποιούνται εργαλεία όπως τη λιπισκόπηση, το GIS, τα GPS, γεωχρονικά δεδομένα, χρήση αισθητήρων για τη συλλογή πληροφοριών και βάση δεδομένων. Σε σχέση με την άρδευση, οι στόχοι της γεωργίας ακριβίας για το νερό έχουν να κάνουν με τη μείωση της σπατάλης νερού, αύξηση της αποδοτικής χρήσης του αρδευόμενου νερού, μείωση των ζυζανίων σε μη καλλιεργούμενες περιοχές των αγροτεμαχίων, ικανοποίηση των αναγκών των αδαφών με υψηλή απέτηση σε νερό, μείωση της υπερχείλησης σε χαμηλές ή και πλημμυρισμένες περιοχές, παροχή ευελιξία σε αγρούς πολλαπλών καλλιεργειών, βελτιστοποίηση της ταχύτητας άρδευσης. Ο συνδυασμός με συστήματα στάχτην άρδευσης ακριβίας, με την αργή και μεθοδική απελευθέρωση νερού και θρεπτικών συστατικών απευθείας στις περιοχές που χρειάζεται, βελτιώνει κατά πολύ και βοηθάει στην εξοικονόμηση του νερού. Υπάρχουν αρκετά συστήματα που χρησιμοποιεί η γεωργία ακριβίας. Θα αναφέρω ένα σύστημα για συγκεκριμένο λόγο, είναι το GeoSense Smart Farming System.
Είναι ένα πολυδιάστατο ολοκληρωμένο έξυπνο σύστημα καλλιέργειας που διευκολύνει το έργο των εργοδοτών, των συμβούλων της γεωργίας και των ερευνητών. Βελτιώνει και βελτιστοποιεί τη λήψη αποφάσεων και για τις ακριβείς εφαρμογές εισρωών, άρδευση, λίπασης, καλλιέργειες, ανεξάρτητα από το πόσο μικρές ή πόσο μεγάλες είναι. Γιατί αποφάσισα να ασχοληθώ με αυτό? Τυχαία έπεσε στην αντίληψή μου ότι μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, Ελλάδα 2.0, έχει γίνει χρηματοδότηση του έργου ψηφιακός μετασχηματισμός του γεωργικού τομέα, διάρκειας 14 μηνών. Το έργο αφορά στον εξυγχρονισμό του γεωργικού τομέα, προκειμένου να ανταπεξέλθει στις γενικές προκλήσεις που αντιμετωπίζει τα τελευταία χρόνια, όπως κλιματική αλλαγή και οικονομική κρίση. Έχει ανατεθεί σε ιδιωτική εταιρεία. Θα εγκατασταθούν σε όλη την Ελλάδα 3.000 σταθμοί συλλογής δεδομένων. Τα δεδομένα θα τροφοδοτούν την πλατφόρμα Γεωργία με Ευφυΐα. Ιδιοκτήτης είναι το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων και θα τοποθετηθούν στα 3.000 σημεία ένα σταθμός μέτρησης ατμοσφαιρικών παραμέτρων που θα μας δίνει στοιχεία για ατμοσφαιρική θερμοκρασία, ατμοσφαιρική σχετική υγρασία, ατμοσφαιρική πίεση, ταχύτητα και διεύθυνση ανέμου, βροχόπτωση και ένταση ηλιακής ακτινοβολίας, αλλά και αναλυτικός αισθητήρας εδάφους που θα μετράει θερμοκρασία εδάφους, υγρασία εδάφους, αλατότητα εδάφους. Ο σταθμός επικοινωνεί με την πλατφόρμα εφιούς γεωργίας μέσω δικτύου κινητής τηλεφωνίας, είναι αυτόνομος και ανθεκτικός και δίνει πληροφορίες και στους παραγωγούς μέσα στο αγροτεμάχιό τους που θα βρίσκεται ο σταθμός, αλλά και γενικότερα στους κατοίκους περιοχής. 2 τέτοιοι σταθμοί έχει αποφασιστεί να εγκατασταθούν και στην Άνδρο. Ένας στη Βόρεια Άνδρο και ένας στην περιοχή του Κορθείου. Σε επικοινωνία που είχαμε την εταιρεία, ούτε εκείνοι κατάφεραν να μου εξηγήσουν με ποια κριτήρια έγινε η επιλογή των σημείων, αν είναι αντιπροσωπευτικά ή όχι. Κάποιος κάπου είπε. Εκείνο που θεώρησα σωστό είναι να ζητήσω σε επόμενη φάση την τοποθέτηση και άλλων τέτοιων σταθμών, το οποίο και μου υποσχέθηκαν, αλλά μετά από συνεννόηση για την καλύτερη προσφορά του συστήματος σε όλο το νησί. Να κλείσω, επαναλαμβάνοντας, συνοψίζοντας, τι προτείνουμε για να εξακολουθήσουμε να έχουμε πρωτογενή τομέα και να μπορούμε να τον αρδεύσουμε. Ορθολογική χρήση νερού, κατασκευή απαραίτητων έργων για τον εμπλουτισμό του υδροφόρου ορίζοντα και του διαθέσιμου προς άρδευση νερού, έλεγχος των γεωτρήσεων και της κατανάλωσής τους, χρήση μετά από κατάλληλη τριτοβάθμια επεξεργασία του νερού από τους βιολογικούς καθαρισμούς που τώρα πέφτει στη θάλασσα συνδυαστικά με καθαρό νερό, χρήση των νέων τεχνολογιών για την άδρευση. Αλλά σίγουρα κλείνοντας πιστεύω ότι όσα μέτρα και αν πάρθουν, όσοι νόμοι και αν βγουν, αν δεν βρέξει τα πράγματα θα είναι δύσκολα. Ευχαριστώ πολύ.